Το κούρεμα του ελληνικού χρέους κυριάρχησε στη ρητορική των μέσων ενημέρωσης και της κυβέρνησης στις αρχές του 2012. Τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα και τα νοσοκομεία αποδείχθηκαν να είναι οι μεγάλοι χαμένοι, γιατί είδαν τα αποθεματικά τους να μειώνονται κατά 70 με 80%. Η Τράπεζα της Ελλάδος, χωρίς να τους ρωτήσει, μετέτρεψε εν κρυπτό τα αποθεματικά των ΑΕΗ και των νοσοκομείων σε ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, τα οποία στη συνέχεια κούρεψε με το περιβόητο PSI. Ας δούμε τι ακριβώς συνέβη σε 3 τεχνολογικά εκπαιδευτικά ιδρύματα, τα ΤΕΙ Αθήνας, Θεσσαλονίκης και Πάτρας. Τα αποθεματικά των ανώτατων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων προέρχονται από την καλή διαχείριση των ετήσιων προϋπολογισμών. Τα ΑΕΗ, σαν δημόσιοι οργανισμοί, υποχρεώνονται να αποταμιεύουν τα αποθεματικά τους στην Τράπεζα της Ελλάδας. Μέχρι τις 9 Μαρτίου του 2012, το ΤΕΙ Αθήνας είχε στο αποθεματικό του 11 εκατομμύρια ευρώ. Στις 9 Μαρτίου, η Τράπεζα της Ελλάδος, χωρίς να ρωτήσει κανένα, αγόρασε με τα αποθεματικά του ΤΕΙ Αθήνας ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, τα οποία επρόκειτο να υποστούν κούρεμα σε 3 ημέρες. Το σκανδαλώδες είναι ότι η Τράπεζα της Ελλάδος αγόρασε τα ομόλογα του ελληνικού δημοσίου στο 100% της ονομαστικής τους αξίας, ενώ η τιμή τους στην αγορά ήταν πολύ χαμηλότερη. Στις 12 Μαρτίου η πραγματική αξία τους ήταν 1,9 εκατομμύρια ευρώ. Με τον ίδιο τρόπο, το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης είδε τα αποθεματικά του να μειώνονται από τα 8,5 εκατομμύρια ευρώ στις 190.000 ευρώ, ενώ για το ΤΕΙ Πάτρας το άλμα προς τα κάτω ήταν από τα 7 εκατομμύρια ευρώ στα 2 εκατομμύρια ευρώ. Εκφρασμένο σε ποσοστά, τα 3 ιδρύματα έχασαν αντίστοιχα το 83%, το 98% και το 71% των αποθεματικών τους. Ανάλογες ζημίες υπέστησαν και τα πανεπιστήμια. Για παράδειγμα, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο είχε απώλεια 31 εκατομμύρια ευρώ, το Πανεπιστήμιο Αθηνών 13 εκατομμύρια ευρώ και το Πάντιο Πανεπιστήμιο 8 εκατομμύρια ευρώ. Σε πανελλαδική κλίμακα τα πανεπιστήμια έχασαν 87 εκατομμύρια ευρώ και τα ΤΕΙ περίπου 100 εκατομμύρια ευρώ. Η συνολική απώλεια για τα ιδρύματα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης ήταν από τα 270 στα 88 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή μείωση της τάξης του 67%. Άγριο χέρι έβαλε η κυβέρνηση και στα αποθεματικά των νοσοκομείων, αν και εκεί μέχρι στιγμής δεν έχουν δοθεί στη δημοσιότητα τα συγκεντρωτικά στοιχεία των απολειών. Στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης, παραδείγματος χάρη, λέγεται ότι τα ταμιακά του διαθέσιμα από 10 εκατομμύρια ευρώ που ήταν μειώθηκαν στο 1 εκατομμύριο. Ανάλογες μειώσεις υπέστησαν τα αποθεματικά του Ψυχιατρικού Θεσσαλονίκης, των νοσοκομείων Κοζάνης και Πτολεμαΐδας και του νοσοκομείου Άγιοι Ανάργυροι, ενώ από το κούρεμα δεν γλίτωσε ούτε και ο Εθνικός Οργανισμός Φαρμάκων, του οποίου τα αποθεματικά μειώθηκαν από 106 σε 32 εκατομμύρια ευρώ. Μειώσεις όμως υπέστησαν και τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων. Αθροίζοντας τα αποθεματικά ιδρυμάτων τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, νοσοκομείων και ασφαλιστικών ταμείων πριν και μετά το κούρεμα, η μείωση που παρατηρείται είναι από τα 2,3 δις ευρώ στα 700 εκατομμύρια ευρώ. Αυτή είναι όμως η μισή εικόνα. Ας δούμε και την άλλη μισή. Το Δεκέμβριο του 2009 η χώρα μας χρωστούσε περίπου 141 δισεκατομμύρια ευρώ σε ξένες, κυρίως ευρωπαϊκές τράπεζες. Σε ένα χρόνο το ποσό αυτό είχε μειωθεί στα 46 περίπου δις, ενώ το Δεκέμβρη του 2011 οι ευρωπαϊκές τράπεζες είχαν στα χέρια τους ομόλογα του ελληνικού δημοσίου ύψους 35 δις ευρώ. Μέσω του μνημονίου οι ξένες τράπεζες ξεφορτώθηκαν τον πρώτο χρόνο ελληνικά ομόλογα του τρομερού ύψους των 100 δις και τον δεύτερο άλλα 10 περίπου δις. Ουσιαστικά όλα τα λεφτά των δανείων του μνημονίου πήγαν στα θησαυροφυλάκια των ξένων τραπεζών και έτσι, αντί η Ελλάδα να χρωστάει σε ιδιωτικές ξένες τράπεζες, βρέθηκε μέσω μνημονίου
να χρωστάει περισσότερα λεφτά σε ξένα κράτη. Παράλληλα, η κυβέρνηση φόρτωσε τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, τα νοσοκομεία και τις εγχώριες τράπεζες με ελληνικά ομόλογα που η ίδια τα είχε καταντήσει σκουπίδια. Από 57 δις ευρώ σε κρατικά ομόλογα που κατήχε ο εγχώριος τομέας στις 31 Δεκεμβρίου του 2009, η αξία των ελληνικών ομολόγων που κατήχαν οι ελληνικές τράπεζες, τα νοσοκομεία, τα ΑΕΗ και τα ασφαλιστικά ταμεία της χώρας μας είχε εκτιναχθεί στα 86 δις ευρώ στο τέλος του 2011. Τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα βρίσκονται σε δραματική οικονομική κατάσταση. Ο πρόεδρος του ΤΕΙ Αθήνας δήλωσε μερικές ημέρες μετά το κούρεμα. Παράνομα και καταχρηστικά και χωρίς τη συγκατάθεσή μας, στις 9 Τρίτου του 2012, η Τράπεζα της Ελλάδας με τα αποθεματικά του Ιδρύματος αγόρασε ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, τα οποία στις 12 Τρίτου του 2012 υπέστησαν κούρεμα κατά 68%, με συνέπεια σήμερα η αξία τους να ανέρχεται σε 1,9 εκατομμύρια ευρώ. Δεν είναι ότι τα επένδυσαν 2 ή 3 χρόνια πριν σε ομόλογα, αλλά μόλις 3 ημέρες πριν το κούρεμα. Επιπλέον, ο τακτικός προϋπολογισμός του Ιδρύματος για το 2013 είναι μειωμένος κατά 50 περίπου % σε σχέση με τον αντίστοιχο του 2009. Θέλοντας να τονίσει την κρισιμότητα της κατάστασης προς την κοινωνία και να κρούσει τον κόδωνα κινδύνου προς την πολιτεία, το ΤΕΙ Αθήνας παρέμεινε κλειστό στις 29 και 30 Μαρτίου μετά από ομόφωνη απόφαση της συνέλευσης του Ιδρύματος. Σήμερα ο κίνδυνος να παραμείνει κλειστό το Ίδρυμα λόγω αδυναμίας εκπλήρωσης του έργου του είναι πιο κοντά από ποτέ.